Χρειάστηκαν αρκετά χρόνια εξέλιξης μέχρι να δούμε στην παραγωγή το μεσαίο κυβισμό on-off της Triumph, όμως τελικά άξιζε η υπομονή. Το Tiger 800 δεν είναι μια ακόμη μοτοσυκλέτα για εκείνους που θέλουν να εντυπωσιάζουν στην καφετέρια. Πίσω από την εντυπωσιακή εμφάνιση κρύβονται ουσία και επιδόσεις. Ο διπλός προβολέας εντυπωσιάζει, ενώ πίσω του υπάρχει ένας πλήρης πίνακας οργάνων με ενσωματωμένο υπολογιστή ταξιδιού. Πρωταγωνιστικό ρόλο στην όψη παίζει ο τρικύλινδρος κινητήρας των 799 κυβικών εκατοστών, ο οποίος αποδίδει στον τροχό 84,7 ύπους, νούμερο κορυφαίο για την κατηγορία. Το μπροστινό σύστημα ανάρτησης αποτελείται από ένα αντιστραμμένο πυρούνι διαμέτρου 43 χιλιοστών με διαδρομή 180 χιλιοστά, ενώ στο κάτω μέρος του βρίσκονται δύο δίσκοι 300 χιλιοστών με διέμβολες δαγκάνες. Το ύψος της σέλας ξεκινά από τα 810 χιλιοστά, ενώ μπορεί να ρυθμιστεί και στα 830 χιλιοστά. Η ρύθμιση του ύψους της σέλας γίνεται πανεύκολα, χωρίς ειδικά εργαλεία και χωρίς μεγάλη προσπάθεια. Η ρύθμιση όμως της προφόρτισης του αμορτισέρ απαιτεί τη χρήση κατσαβιδιού που πρέπει ο αναβάτης να αναζητήσει στην εργαλειοθήκη της μοτοσυκλέτας. Η ποιότητα της σέλας και οι διαστάσεις της υπόσχονται άνετη και ξεκούραστη μετακίνηση, ακόμη και για ταξίδια ευρωπαϊκών απαιτήσεων. Η οδική συμπεριφορά του Tiger 800 θα ικανοποιήσει ακόμη και τους απαιτητικούς. Η δύναμη του κινητήρα επαρκεί για πολύ καλές επιδόσεις. Η συμπεριφορά της μοτοσυκλέτας τόσο στις υψηλές όσο και στις χαμηλότερες ταχύτητες είναι υποδειγματική. Σταθερή στα πολλά χιλιόμετρα, ακόμα και μέχρι την τελική των 200 χιλιόμετρων την ώρα, αλλά και προβλέψιμη και υπάκουη στις διαδρομές που έχουν στροφές και είναι πρόκληση για τη μοτοσυκλέτα και τον αναβάτη. Συνολικά μπορούμε να πούμε ότι το νέο Triumph Tiger 800 είναι μια πολύ πετυχημένη πρόταση της Triumph, η οποία θα δώσει λύσεις σε πάρα πολλούς αναβάτες που αναζητούσαν μια μοτοσυκλέτα αυτού του κυβισμού σε αυτή την κατηγορία.